Ανάψτε φωτιές, ετοιμάστε σχάρες και σούβλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Χοιρινά μπιφτέκια με πράσο για σήμερα. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας στο κανάλι μας πατώντας εγγραφή και κάντε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε νέο μας βίντεο. Ελάτε και στην ομάδα του Facebook, του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψίστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας καλοί μου φίλοι και φίλες. Σας στέλνω τις ευχές μου για νόστιμα ψησίματα εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και εύχομαι σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Δικιά του λοιπόν αυτή η υπέροχη συνταγή, την οποία θα σας την αναλύσουμε παρακάτω με κάθε λεπτομέρεια μέχρι και το ψήσιμο για να βγει ζουμερό και νόστιμο το μπιφτέκι σας. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά βήμα-βήμα. Πάμε να τα δούμε λοιπόν. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα και από μένα. Τώρα το χειμώνα, το χοιρινό όπως και το πράσο είναι στα καλύτερά του. Γι' αυτό λοιπόν θα κάνουμε χοιρινά μπιφτέκια με πράσο. Θα φας και εσύ μπιφτέκια. Γιατί εγώ νηστεύω. Φτάνει αυτό να φάμε και δυο. Πώς δεν φτάνει, να γίνουν κάνα δεκαριά μπιφτεκάκια. Δεν τα κάνεις κακούς για εγώ έχω φτάσει και το μάτι. Πήρες 10 μπιφτέκια εδώ. Καλά έκανα και πήρα μια δουλειά λουκάνικο. Δεν πας μέσα εγώ τώρα ετοιμάσει κάτσω εδώ νομίζω. Άντε να πω εγώ εδώ πέρα τα σχετικά. Όλο με γκρινιάζει ο μικρός. Λοιπόν, τον αφήνω νηστικών. Πάμε να δούμε τη συνταγή τώρα βήμα-βήμα. Λοιπόν, ξεκινάμε από την πρώτη ύλη. Η πρώτη ύλη είναι ο χοιρινός κιμάς. Έχουμε κιμά από χοιρινό ελευθέρας βοσκής, ό,τι καλύτερο δηλαδή. Είναι σπάλα και πανσέτα. Έχουμε στο 1 κιλό, τα 250 γραμμάρια είναι πανσέτα. Θέλουμε να είναι λιπαρός ο κιμάς. Πάντοτε όταν φτιάχνετε μπιφτέκια, αυτό είναι βασικό, το λίπος. Να έχουμε τουλάχιστον 25-30% λίπος. Βέβαια, η βάση των μυρωδικών είναι το πράσο, γι' αυτό θα συμμετέχει σε περισσότερη ποσότητα σε σχέση με το κρεμμύδι και τα υπόλοιπα. Και έχουμε και μια σειρά από πολύ επιλεγμένα μπαχαρικά με βάση εδώ το πιπέρι που είναι 2 γραμμάρια για 1 κιλό κιμά και το μπαχάρι και αυτό 2 γραμμάρια για 1 κιλό κιμά. Αυτά τα δύο θα τα συντλίψουμε στο γουδί για να γίνουν σκόνη. Πάντοτε να προτιμάτε τα μπαχαρικά να είναι σε κόκκους, στην αρχική τους δηλαδή μορφή, γιατί έτσι θα πάρετε όλο το άρωμα. Αυτά τα δύο βασικά μπαχαρικά έχουν γίνει σκόνη και τώρα θα προσθέσουμε 4 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό. Και εδώ έχουμε τα βασικά μας μυρωδικά που είναι θυμάρι, θρούμπι και ρίγανη σε ίσες ποσότητες και όλα μαζί θα είναι 1,5 γραμμάριο. Περίπου μισό κουταλάκι από το καθένα του γλυκού κοφτό. Και αυτά θα τα χτυπήσουμε όλα μαζί να ανακατευτούν και να βγάλουν τα αρωματικά μας βότανα τα αρώματά τους. Και τέλος θα χρησιμοποιήσουμε 18 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. Εμείς χρησιμοποιούμε αλάτι βράχων ή ανθό αλατιού που και αυτός είναι εξαιρετικής ποιότητας αλάτι. Θα τα χτυπήσουμε τώρα όλα μαζί για να περάσουν τα αρώματα στο αλάτι και έτσι να πάρουμε ένα αρωματικό αλάτι για να αρωματίσουμε το κιμά μας.
Τα μπαχαρικά μας είναι έτοιμα. Εδώ πέρα στο blender έχω πολυτοποιήσει 150 γραμμάρια πράσο με 100 γραμμάρια κρεμμύδι ξερό και 2 σκελίδες μεγάλες σκόρδο. Αυτά θα είναι τα πρώτα που θα προσθέσω μέσα στο κιμά μας. Αυτά θα δώσουν και υγρασία στο κιμά που είναι απαραίτητη, όπου φοβερό άρωμα. Ένα καλό πρώτο ζύμωμα, να ενσωματωθούν καλά αυτά τα βασικά υλικά. Απλώνουμε και προσθέτουμε τώρα σταδιακά τα μπαχαρικά μας με το αλάτι. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Όλοι οι κιμάδες, όπως και αυτός, θέλουν πάρα πολύ καλό ζύμωμα για να αποκτήσουν πολύ καλή υφή. Αυτό θα βοηθήσει και να μην μας κολλάνε στη σχάρα και να μην διαλύονται βασικά. Τελευταίο θα προσθέσουμε μια κουταλιά γεμάτη της σούπας corn flour. Φροντίστε πάντα τους κιμάδες να τους ζυμώνετε πολύ κρύους. Είμαστε έτοιμοι και τώρα θα το φυλάξουμε στο ψυγείο για τουλάχιστον 2 ώρες. Το ιδανικό είναι 12 με 24 ώρες για να αποκτήσει ο κιμάς αρώματα και καλύτερη υφή. Σε λίγο η συνέχεια. Ο κιμάς είναι έτοιμος για το ψυγείο. Έχουμε και μπρόκολο εδώ για να ψήσουμε. Τα σαλατικά μας πάντα δεν λείπουνε. Έχουμε τους μεζέδες εδώ πέρα. Έχουμε το λουδενικάκι. Τους μεζέδες εδώ τον Αντρέα για να πιούμε ένα τσιπουράκι στην υγειά του φίλου μας Τζουζέπε Μαρτίνο από το Μπάρι της Ιταλίας. Είναι ένας φίλος του καναλιού με ελληνικές ρίζες. Μιλάμε πάρα πολύ συχνά στο τηλέφωνο. Βλέπει όλα μας τα βιντεάκια και θέλει να το αφιερώσουμε μια συνταγή. Δικιά σου λοιπόν αυτή η συνταγή, Τζουζέπε, και στην υγειά σου. Στην υγειά σου. Καλά ψησίματα με την παρέα σου και τους φίλους σου. Καλά ψησίματα, να είσαι πάντα καλά και να περνάς όμορφα. Καλά ψησίματα, φίλοι μας. Καλά ψησίματα. Πλούσια πράγματα βλέπω πάλι σήμερα, Αυτά. Έτσι είναι. Και ωραία φυτούλα. Κάπως έτσι θα περάσει η ώρα μας, μέχρι να έρθει η ώρα να ψήσουμε το μπιφτέκι. Άναψαν τα κάρβουνα, σε 20 λεπτά με μισή ώρα θα είναι έτοιμα και τα ποσονάματα τα βάζουμε πάντοτε στην κορυφή, γιατί το κάρβουνο λάβει ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Έλα και ήρθε η ώρα, ξεκινάμε με τα λουκάνικα εδώ του Αντρίκο. Κάναμε και μια σούβλα με κεφτεδάκια και τώρα θα βάλουμε τη σχάρα. Ψήνουμε σε δυνατή φωτιά. Όταν ψήνετε σε ανοξίδωτη σχάρα, τα μπιφτέκια τα βάζετε σε κρύα σχάρα. Και τα μετακινείτε λίγο στην αρχή να μην ακολύσουν. Αν ψήνετε σε σχάρα μαντεμένια, τότε θα την αφήσετε να κάψει. Όπως αν ψήνετε και σε σχάρα σιδερένια ή επινικυλωμένη. Αυτές τις λεπτομέρειες θα σας τις πούμε όταν θα κάνουμε ειδικό γύρισμα τεχνικού θέματος και θα μιλήσουμε περί σχάρας. Σε ανοξίδωτη σχάρα κρατήστε λοιπόν ότι καλό είναι να τα βάζετε σε κρύα σχάρα τα μπιφτέκια. Και τα μετακινείτε έτσι όπως τα μετακινεί ο Ανδρέας ή τα ανασηκώνουμε ελαφρά για να μην κολλήσουν. Αυτά στην αρχή. Και το πρώτο γύρισμα γίνεται σχετικά γρήγορα. Έτσι δεν τα αφήνουμε να πάρουν χρώμα, τα γυρίζουμε γρήγορα. Μείνετε μαζί μας γιατί θα πάρουμε 1-2 μετρήσεις θερμοκρασίας εσωτερικά, περισσότερο για τους νέους φίλους ψήστες που μαθαίνουν να ψήνουν τώρα και είναι λίγο δύσκολο να βγάλετε μπιφτέκι όπως το θέλετε ζουμερό και καλοψημένο χωρίς να χρησιμοποιήσετε θερμόμετρο.
Τα μετακινούμε για να μην κολλήσουνε. Εδώ οι περιστροφές δεν χρειάζονται ιδιαίτερα να κάνουμε κάτι. Τώρα θα πάρουμε μια μέτρηση θερμοκρασίας εδώ εσωτερικά. Βλέπετε ότι μέσα είναι κρύο ακόμα. Άρα δεν μας λέει τίποτα το χρώμα που έχει απ' έξω. Γι' αυτό θέλουμε πολλά γυρίσματα, όπως εκεί στην περιστροφή που γίνεται μόνη της η περιστροφή. Έχουμε ένα συνεχόμενο γύρισμα. Πολλά γυρίσματα λοιπόν, για να μπορέσει να πιάσει θερμοκρασία μέσα και να μην τα κάψουμε απ' έξω. Θα πάρουμε και άλλη μέτρηση σε λίγο, για να δείτε την πορεία του ψησίματος. Ακόμα μία μέτρηση θερμοκρασίας, λίγο μετά, στους 50 βαθμούς. Έχουμε δρόμο ακόμα. Θέλουμε συνεχόμενα γυρίσματα, κυρίως όταν έχουμε δυνατή φωτιά. Τα μπιφτέκια πρέπει να είναι πάντοτε καλοψημένα εσωτερικά, για λόγους υγείας περισσότερο. Είτε είναι χοιρινά, είτε είναι μοσχαρίσια, τα μπιφτέκια πρέπει να είναι καλοψημένα, 65 βαθμούς δηλαδή και πάνω. Θερμοκρασία στους 68 βαθμούς. Τα τρυπάω και τα ξανατρυπάω για να σας το δείχνω, παιδιά. Βλέπετε, σε λίγο βγάζουμε. Δεν σταματάμε τα γυρίσματα, χρώμα έχουμε, τη θερμοκρασία περιμένουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να τα βγάλουμε στη σωστή θερμοκρασία, γιατί μόνο τότε θα έχουμε ένα μπιφτέκι ζουμερό και καλοψημένο. Αν τα αφήσουμε παραπάνω θα το στεγνώσουμε. Όλοι μας θέλουμε τα μπιφτέκια να είναι ζουμερά. Αυτά τα μικρά είναι σίγουρα έτοιμα και θα τα βγάλω σε λίγο. Γεια Αντρέα, βοήθα. Αυτά εδώ είναι 85. Αυτά θα τα βγάλουμε, γιατί αλλιώς θα τα στεγνώσουμε. Τελευταίο γύρισμα και βγαίνουνε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα των αποκαλυπτηρίων. Τα αφήσαμε 6-7 λεπτά σκεπασμένα. Δεν βιάζεσαι. Τέτοιες συνταγές φτιάχνουν στές. Λίγο γρήγορα, Λοιπόν, για να δούμε τώρα. Να ξεσουβλήσουμε και αυτά εδώ. Έτσι. Τα μικρούλια. Πάμε από τα μικρούλια που βγαίνουν και πιο νωρίς, πιο γρήγορα. Έτσι. Είναι περισσότερο και αυτά ζουμερά, αν και είναι πολύ μικρά σε μέγεθος. Τέλειο. Το θέμα είναι ότι ζεματάνε ακόμα. Κοιτάξτε τώρα πόσο αφράτο είναι, πόσο ζουμερό. Κοιτάξτε. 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 Και καλοψημένο. Ζουμερό. Καλά που γεύσε. Βγήκαν τα ζουμιά έξω. Αλλά το μεγάλο είναι πιο ζουμερό. Αυτό φέρνει πιο πολύ σαν κεφτές. Αυτό είναι διαφορετικό, παρόλο που είναι το ίδιο κιμά. Πολύ ζουμερό. Βγαίνει όπως βγαίνει η λάβα πάνω και δεν ξυνάγεται. Και καλοψημένο. Η γεύση του είναι απίστευτη. Τέλεια. Θα μπορούσε να πάει και λίγο λεμονάκι, αλλά το προτιμώ έτσι. Πάει και το κάνει μόνο τώρα. Καλά. Τέλειο. Να. Εγώ είναι η τρίτη φορά που το φτιάχνω αυτό. Το έκανα και τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά. Θα βάλω και λίγο κρασάκι να πιούμε.
Επιβάλλεται. Γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας. Στην υγεία σου, Τζουζέπε. Τζουζέπε, στην υγεία σου. Με καλή παρέα πάντα. Τραβιέται το άτιμο. Εξαιρετική συνταγή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον φίλο μας τον Γιώργο. Ακολουθήστε βήμα-βήμα τις οδηγίες σας και θα φάτε ένα μοναδικό μπιφτέκι. Ήταν τέλειο. Γιώργη, άλλη μια φορά μπράβο. Ήταν λίγο, καλά είναι λίγο. Πώς. Κοιτάξτε. Όσο σου νερό έχετε. Αλλά η γεύση του είναι κάτι άλλο. Πάμε και το κεφτεδάκια. Κάνει ζουμερά. Εγώ από σκηνάχει ένα άλλο κονιακάκι. Να το δοκιμάσω. Και εγώ θα το πάρω, γιατί είναι εξαιρετικό αυτό που το κάνει που χρησιμοποιούμε εδώ.